Wind. Και αυτό είναι τα αρχικά αντίπεινα για αυτό που έχετε κάνει. Τα αρχικά. Ενημέρωσε. Θα υπάρξει και συνέχεια. Δεν ξέρω αν είσαστε κεντρικά ή αν είστε από κάποια εταιρεία που συνεργάζεται με τον Κοσμοτέ. Ελπίζω να είστε από κεντρικά. Πάρα πολύ ωραία. Εγώ πρότεινα να κάνω και μήνυση στην Κοσμοτέ. Μόνο. 2. Ναι, εντάξει, εσύ υπάλληλος τη δουλειά σου κάνεις, απλά εγώ σε ενημερώνω ότι θα γίνει μάλλον και μήνυση στην εταιρεία σας. Μπορεί να την κλείσουμε. Όχι, δεν θα την κλείσουμε, απλά μερικοί θα μείνουν χωρίς δουλειά. Στον Εύρο. Έγινε. Ευχαριστώ πολύ. Να είσαι καλά. Ευχαριστώ πολύ, να είσαι καλά. Αν τυχόν έχεις να μου κάνεις μια πολύ καλή προσφορά και να μου πεις γύρνα από την Wind πίσω, σου κάνουμε την τάδε προσφορά, σου δίνουμε την τάδε συσκευή δώρο, όλα καλώς. Αν όχι, σε χάρηκα πολύ, καλή σου μέρα. Όχι, ας το διάολο.